Gamers, είμαστε εδώ με Mr. Rafferty Miner και σήμερα, όπως λέμε Miner, θα παίξουμε Minecraft. Λογικό. Πάμε, ολέ. Κλείσε μωρή. Φωνή. Λοιπόν, παιδιά, αυτό δεν είναι το skin μου, μην ανησυχείτε, θα φτιάξω και εγώ δικό μου. Αυτά μου τα ξεκλείδωσε ο Greek Gamer. Παρακαλώ να επισκεφτείτε και το κανάλι του, βγάζει πολύ ωραία βίντεο. Είναι Steve με κάπα που έχει πίκαξ από πίσω. Τέλος πάντων, πάμε. Φεύγουμε. Play. Θα φτιάξουμε ένα καινούριο. Θα το κάνουμε Creative, Continue. Θα κάνουμε το teach για να βάλουμε always day. Seed δεν χρειάζεται, ούτως ή άλλως για να σας δείξω κάτι το κάνουμε. Και παίζουμε. Κοιτάξτε, αυτός είμαι εγώ. Και είμαι στα βαλτόνερα. Όχι ρε, όχι. Έλα, με πατάω, όχι. Ναι, είμαι στα βαλτόνερα, γιατί μου το κάνετε αυτό? Όχι, δεν πρέπει να μου το κάνετε αυτό. Πέφτουμε. Λοιπόν, παιδιά, κάτι έγινε εδώ πέρα. Settings. Πάμε. Εδώ, αυτό είναι. Εδώ, πάμε. Κάτσε, τι μου έβαλε εδώ? You can't change treasure packs while playing in a world. Εντάξει, δεν μας νοιάζει. Πάμε στο βίντεο, γιατί κάτι εδώ γίνεται. Όχι. Εντάξει, αυτό ήταν όλο. Μήπως μου λέει κάτι για εκεί? Touch. Μήπως μου έχει... Γιατί, παιδιά, ήρθε ο Greek Gamer εδώ και με βοήθησε να κάνω μερικά πράγματα. Sorry τώρα που κάνω και αυτό στο βίντεο, Γι' αυτό θα μας σταματήσω για λίγο και θα συνεχίσουμε. Και λοιπόν, guys, συνεχίζουμε. Μου πήρε 2 δευτερόλεπτα αυτό το πράγμα, άρα τζάμπα σταμάτησα το recording. Λοιπόν, θα σας δείξω σήμερα πώς φτιάχνουμε μερικά πραγματούδια. Εσύ έλα λίγο κάτω εδώ, μπράβο. Τώρα, πού πάμε? Θέλουμε ένα soul sand και κεφάλια από wither skeleton. Ωραία. Κοιτάξτε εδώ. Θα σας το φτιάξω και εσείς θα μου πείτε τι έφτιαξα. Θα σας το γράφει. Τέλος πάντων, υγεία πάνω απ' όλα. Τάκ. Wither. Κοιτάξτε. Το wither. Εδώ πέρα. Ένα wither. Βοήθειο. Έκρηξη. Γεια σου. Πώς τα πας? Ναι, μάθεις. Κάνει ρε αυτό. Κάνει ρε. Ένα εκατομμύριο κεφάλια άφησε. Τι θέλουμε diamond sword τώρα. Γεια σου. Θέλει 1 εκατομμύριο φορές να το χτυπήσω πάντως. Αυτό είναι αδικία. Ρε, ουιδέρο. Έλα εδώ. Μπράβο το ουιδέρο μας. Πάει ο ουιδέρος. Κοιτάξτε, παιδιά, θα σκοτώσουμε wither.
Εντάξει, creative είπαμε, εντάξει, δεν είμαστε και Captain Panes. Τα πάμε αυτά. Πού πας, πού θα με πας ρε εσύ. Κάτσε να βάλουμε ένα torch. Πού πήγε ρε αυτό. What is that. Χορεύει. Σε μεσμερί και εσύ, πού θα μας πας πάλι. Χορεύει. Χορεύει, κοιτάξτε το. Χοπα. Παιδιά, θα το κλειδώσουμε. Θα το κλειδώσουμε εδώ. Είμαστε κακοί άνθρωποι. Γεια σου Ιδέρο. Λοιπόν, κλείνουμε το μέρος. Να μην βγει ο Ιδέρος καθόλου έξω. Αν και μπορεί να βγει άμα το θέλει. Υγεία πάνω απ' όλα. Εντάξει. Είπαμε. Εν τω μεταξύ μου είχε αφήσει ένα σωρό κεφάλια Wither Skeleton. Εντάξει, πείτε τα Skull, πείτε τα πως το θέλετε. Εγώ τα λέω Wither. Εντάξει. Γιατί... Πού και σου το μίλω εδώ. Θα έψαχα το δέντρο μάλλον. Όχι, είναι φιά, λέτε να βρέξει. Λογικά θα βρέξει. Μπλα. Ρε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, συγγνώμη. Τώρα. Ήρθε. Όχι, λάθος. Εντάξει, το κλείσαμε. Το κλείσαμε. Ωραία, πάμε να φτιάξουμε ένα άλλο πραγματούδι. Είπαμε είμαι σε βαλτόνερα και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Πάμε απέναντι. Είναι πιο όμορφα. Κοιτάξτε τώρα. Πού πάμε, μισό. Θέλουμε ένα τέτοιο. Όχι ένα, εντάξει. Θέλουμε 4 τέτοια κανονικά, αλλά είναι creative, μας δίνει 64. Άρα δεν έχουμε θέμα. Κοιτάξτε εδώ. 1, 2, 3, 4, όπως είπα. Και η κολοκύθα. Και μας βγήκε ένα Iron Golem. Γεια σου, Iron Golem. Τι κάνεις? Hi. Hi, παιδί μου. Είσαι στρατιωτάκι. Στρατιωτάκι μου αυτό. Κοιτάξτε. Δεν πολεμάει οποιονδήποτε βρει εκτός από εσάς. Εσάς που θα τον φτιάξετε εννοώ βέβαια. Λοιπόν, τώρα δείτε τι θα γίνει άμα βάλουμε δίπλα του ένα άλλο πράγμα. Λοιπόν, πού είναι το snow, να το. Μη θα βγεις, μπράβο. Και όχι ο άνθρωπος. Πολεμήστε μωρέ. Τι έπαθε. Μάλλον λόγω της ανανέωσης. Κοιτάξτε και μου δίνει snow. Ξέρω εγώ τώρα άμα το έκανα survival, αυτό το πράγμα, το σκότωσα. Αυτό το πράγμα θα μου έδινε τέτοιο. Θα μου έδινε snowballs. Αυτό που μας έδωσε τώρα. Κοιτάξτε τι κάνει το snowball. Όσοι είσαστε. Παίρνεις αυτό εδώ και πετάς το snow golem. Οπ. Εδώ. Και πετάς όπου γουστάρεις. Πολύ σκοτεινό. Πετάμε στον ήλιο. Πουφ. Μας πετυχαίνουμε. Άντε να φτιάξουμε και ένα άλλο χιονανθρωπάκι. Γιουπι. Oh, how are you? Εν τω μεταξύ το επόμενο χτύπημα θα πεθάνει. Τι μάντης είμαι εγώ, Τι μάντης είμαι εγώ. Τι μάντης είμαι εγώ πολύ. Τι μάντης είμαι.
Ακολούθαμε. Ρε εσύ. Έλα μαζί μου ρε. Λοιπόν, τι ήθελα να σας δείξω άλλο. Και κάτι ακόμη ήθελα να σας δείξω. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Να σας πω. Μην δοκιμάσετε αυτό ή αυτό, γιατί γίνονται μόνο με modes. Τα έχω δοκιμάσει όλα. Θέλει mode. Απλά εγώ βαριέμαι να κατεβάζω mode, γιατί εγώ είμαι YouTuber και είμαι miner. Δεν κάθομαι να ψάχνω modes. Ποιο να πετύχουμε? Χιονάνθρωπε. Κάτσε να το πετάξω κανένα βόρε. Αυγουλιάκι. Τα αυγά. Πού τα πήγανε ρε? Έκανα ανανέωση τώρα και τα πήγανε που τα πήγανε. Έξυπνοι. Πού σε ρε αυγό ρε? Πού είναι το? Να το αυγουλιάκι μας. Δεν μπορώ να τα πετάω. Πετάμε απλά. Πετάμε αυγουλάκια. Κόσμε, πάρε αυγά. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τώρα, αυτό είναι το πρόβλημα. Εδώ τελειώνει το βίντεο μας. Γεια σας. Θα επιθυμούσα να κάνετε κανένα subscribe ή κάτι τέτοιο, like και οτιδήποτε. Και γεια σας gamers.